Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας το Ορθόδοξο Μικρόφωνο. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον Άγιο Ιωάννη της Κλίμακος και το όραμά του. Η κλίμακα προς τον ουρανό, ο βίος και το όραμα του Αγίου Ιωάννου. Από την αρχή της ανθρωπότητας, ο άνθρωπος αναζητά έναν δρόμο προς τον Θεό. Όχι έναν δρόμο εύκολο, αλλά έναν δρόμο αληθινό. Έναν δρόμο που ανεβαίνει σκαλί. Αυτόν τον δρόμο τον περιέγραψε ένας άνθρωπος της σιωπής, ένας ασκητής της ερήμου, ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος. Γεννήθηκε τον 6ο αιώνα σε έναν κόσμο γεμάτο φασαρία, επιθυμίες και φιλοδοξίες. Κι όμως, μέσα του υπήρχε κάτι άλλο, μία φλόγα που δεν τον άφησε να ησυχάσει. Σε ηλικία μόλις 16 ετών, παίρνει μία απόφαση που θα άλλαζε τα πάντα. Αφήνει τον κόσμο και κατευθύνεται προς την έρημο του Σινά. Εκεί στην καρδιά της ερήμου βρίσκει ένα άλλο κόσμο. Ένα κόσμο χωρίς θόρυβο, αλλά γεμάτο παρουσία. Παραδίδεται σε ένα πνευματικό πατέρα και μαθαίνει το πιο δύσκολο μάθημα, την υπακοή. Όχι να κάνει αυτό που θέλει, αλλά να κόψει το θέλημά του. Για 19 χρόνια δεν γίνεται γνωστός, δεν γίνεται διάσημος. Γίνεται κάτι πιο δύσκολο. Γίνεται αληθινός. Προσευχή τη νύχτα, δάκρυα και νηστεία. Η μάχη του δεν ήταν με ανθρώπους, αλλά με τα πάθη. Ο μεγαλύτερος εχθρός του ανθρώπου είναι ο ίδιος του εαυτός. Μετά το θάνατο του γέροντά του, επιλέγει το πιο δύσκολο δρόμο. Την πλήρη απομόνωση. 40 χρόνια μόνος. Δεν είναι μοναξιά, είναι συνάντηση. Εκεί στην απόλυτη σιωπή, ο άνθρωπος συναντά τον εαυτό του και τον Θεό. Και εκεί αρχίζει να βλέπει καθαρά. Η φήμη του απλώνεται. Όχι γιατί το θέλει, αλλά γιατί δεν μπορεί να κρυφτεί το φως. Οι μοναχοί του ζητούν να γράψει, να τους δείξει τον δρόμο. Και τότε γράφεται ένα από τα πιο βαθιά πνευματικά έργα στην ιστορία, η Κλίμαξ. 30 σκαλοπάτια, όχι τυχαία, όσο και τα χρόνια της σιωπηλής ζωής του Χριστού. Το πρώτο σκαλί είναι η αποταγή. Να αφήσεις πίσω ό,τι σε κρατά. Το πιο δύσκολο είναι η ταπείνωση. Και το τελευταίο είναι η αγάπη. Δεν ανεβαίνεις με δύναμη. Ανεβαίνεις πέφτοντας και σηκώνοντας ξανά. Αλλά η κλίμακα δεν έμεινε μόνο λόγια. Έγινε εικόνα. Μία σκάλα υψώνεται από τη γη στον ουρανό. Στην κορυφή ο Χριστός περιμένει. Άνθρωποι ανεβαίνουν, άλλοι με κόπο, άλλοι με δάκρυα. Και τότε κάτι τρομακτικό. Δαίμονες προσπαθούν να τους ρίξουν και κάποιοι πέφτουν. Δεν πέφτουν γιατί δεν μπορούσαν να φτάσουν, αλλά γιατί χαλάρωσαν, γιατί πίστεψαν ότι έφτασαν. Όσο πιο ψηλά ανεβαίνεις, τόσο πιο λεπτός γίνεται ο κίνδυνος. Αλλά εκεί στην κορυφή υπάρχει φως. Όχι φως αυτού του κόσμου, αλλά το φως του Θεού. Η κλίμακα δεν είναι μόνο για μοναχούς. Είναι για όλους. Κάθε μέρα μία επιλογή. Ένα σκαλί προς τα πάνω ή προς τα κάτω. Ο δρόμος υπάρχει. Δεν είναι εύκολος, αλλά είναι αληθινός. Το ερώτημα δεν είναι αν υπάρχει η κλίμακα, αλλά αν θα κάνουμε το πρώτο βήμα. Αυτά είχαμε να πούμε για σήμερα. Ο Θεός να σας ευλογεί και ο Άγιος Ιωάννης να προσεύχεται για εμάς.